ξανά για τον ΠΑΟΚ ο Μπάμπα. Πήρε ΠΑΟΚ όχι. Τελευταίο Άρης με τον Σουλεϊμάνο. Να σουτάρει με δύναμη out. Ο Τάισον τώρα το μάτσα έχει πάρει όταν αν δεν κάνω λάθος κοστί και βγαίνει τώρα πάνω στον Σβάμπ ο Τάισον προσμήθηκε και πήρε φάουλ από και γενικά και στην ουσία το πολύ δυνατά ο Βερστράδε.